Σε μια γεμάτη και ενθουσιώδη Τούμπα, ο ΠΑΟΚ προσέβλεπε στην αναζωπήρωση των πιθανότητων πρόκρισης με ένα γρήγορο γκολ. Το βρήκε στο 14 από την αριστουργηματική εκτέλεση φάουλ του Δημήτρη Πέλκα, ο οποίος επέστρεψε στη βασική ενδεκάδα με τον καλύτερο τρόπο. Στο 29 ο Κάμπος βρέθηκε μπροστά στο 2-0, αλλά το τελείωμά του δεν ήταν το επιθυμητό. Ο Παναθηναϊκός έφτανε συχνά σε τελικές, αλλά εκείνη που πρώτη ξεχώρισε ήταν η προσπάθεια του Κλωναρίδη, που με την παρέμβαση Βαρέλα ανάγκασε τον Γλίκο σε μια οριακή επέμβαση στο 34. 2 λεπτά αργότερα ο Κλωναρίδης έφτασε σε ασύλληπτο τετατέτ, το οποίο έχασε την ώρα που οι συμπαίκτες του ήταν έτοιμοι να πανηγυρίσουν. Στο 48 ο Πέλκας με μια ακόμη εκτέλεση φάουλ έστειλε την μπάλα στο δοκάρι, αλλά δευτερόλεπτα αργότερα η εξέλιξη της φάσης έφερε το 2-0 από τη σέντρα του Μπίσασβαρ και την κεφαλιά του Μάτο στη γωνία του Βλαχοδήμου. Στο 71 το έργο του Παναθηναϊκού δυσχέρανε η αποβολή του Χουλτ με δεύτερη κίτρινη για φάουλ στο Μάτος. 2 λεπτά αργότερα η κεφαλιά του Πέλκα άφησε την μπάλα στον Σάχοφ, που τελείωσε με πλασέ για το 3-0, φέρνοντας σκορ πρόκριση στον ΠΑΟΚ. Μια κεφαλιά του Μπέρκ στο 80 δεν άλλαξε τα δεδομένα για τον Παναθηναϊκό. Αντιθέτως, η πρόκριση κλείδωσε για τον ΠΑΟΚ οριστικά στο 83 με τον Μπίσεσβαρ να σερβίρει στον Πρίγιοβιτς, που σημείωσε το 4-0. Η λήξη του αγώνα επικύρωσε πανηγυρικά τη θέση του φιναλίστ. Ο ΠΑΟΚ θα συναντήσει την ΑΕΚ σε έναν τελικό που δεν είχε προκύψει εδώ και 34 χρόνια.